Ο σωστός enthusiast θέλει να έχει όλα τα λειτουργικά στο τσεπάκι του, στην κυριολεξία. Γι' αυτό το σημερινό βίντεο είναι ένας οδηγός επιβίωσης και δημιουργίας ενός USB stick με όλα τα λειτουργικά συστήματα σε ένα. Επειδή ξέρω ότι κάποια πράγματα έχουν αλλάξει σε αυτό το χώρο, το βίντεο θα καλύψει την εγκατάσταση των Windows μέσω του Ventoy, που κάνει το Rufus να φαίνεται αχρίαστο. Το Ventoy είναι ένα εξαιρετικό εργαλείο που σε αφήνει να βάλεις όλα τα ISO που έχεις σε ένα και μόνο USB stick. Αφού κατεβάσουμε την κατάλληλη έκδοση από το GitHub και τρέξουμε το ventoy2disk.exe, αυτό θα μεταφέρει όλα τα απαραίτητα αρχεία στο USB stick μας. Στο πρόγραμμα βλέπουμε στην αριστερή πλευρά την έκδοση του προγράμματος και στη δεξιά βλέπουμε το Ventoy στο USB. Αφού τελειώσει η διαδικασία, ανοίγουμε το δεύτερο partition του USB stick μας. Εκεί με ένα απλό copy-paste μεταφέρουμε όλα τα ISO που έχουμε διαθέσιμα και θέλουμε να τα έχουμε παντού μαζί μας. Μόλις ολοκληρωθεί η μεταφορά, σειρά έχει να κάνουμε μια δοκιμή για να δούμε κατά πόσο όλα δουλεύουν ρολόι. Ξεκινώντας το σύστημά μας με τον συνδυασμό πλέκτρων που αντιστοιχεί για το boot menu, παράδειγμα F8 στις Asus, F12 στις Gigabyte, F11 στις ASRock, θα δούμε μια οθόνη που θα μοιάζει σαν και αυτή. Τώρα θα πρέπει να βλέπουμε όλα τα ονόματα των ISO που μεταφέραμε μερικά βήματα παραπάνω. Επιλέγοντας οποιαδήποτε από αυτά, θα ξεκινήσει το ISO και θα τρέξει το πρόγραμμα εγκατάστασης του εκάστοτε λειτουργικού. Ναι, και αυτό πρόγραμμα είναι. Γιατί να το κάνεις όλο αυτό? Φαντάσου ότι μπορείς να έχεις πέρα από τα κοινά λειτουργικά συστήματα όπως Windows 7, Windows 10, Windows 11 και διανομές Linux όπως το Ubuntu ή το Mint. Παράλληλα όμως, είναι ένας εύκολος τρόπος να τρέξεις μερικά τρομερά εργαλεία. Παράδειγμα, αποτελεί το κορυφαίο ακόμα και σήμερα Hiren's Boot CD. Αυτά τα ονομάζουμε απλά Live CDs ή Rescue Discs, γιατί τρέχουν απευθείας από το USB stick ή παλαιότερα από το CD μας. Και από εκεί πήραν και την ονομασία τους. Γενικότερα το Ventoy είναι ένα πολύ εύχριστο εργαλείο, το οποίο υποστηρίζει πολλούς τύπους bootable μέσων, όπως και Virtual Hard Drives, τα VHDs, μεταξύ άλλων αρχεία Vim και IMG. Τρέχει πρακτικά τα πάντα. Κάντο και εσύ. Εξάλλου, είναι στο χέρι σου. Εσύ το ξέρεις το Ventoy.